λοιπόν, η εκπομπή Escape ήρθε στην Πάργα, διότι μας προτείναν έναν υπέροχο χώρο, λέγεται Κωνσταντίνο Στούντιο. Έχω τη χαρά και την τιμή να έχω και τον ίδιο. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Γεια σας. Σε χτυπάει ο ήλιος εδώ, αλλά είναι ωραία, ε. Ωραία είναι, ναι. Θέλω να αφιερώσουμε λίγο για να κάνουμε μία συζήτηση. Όσον αφορά την Πάργα, καταρχήν έχεις το χώρο σου εδώ, Κωνσταντίνο Στούντιο. Μίλησε μου πρώτα λίγο για την Πάργα και μετά να πιάσουμε και τον υπέροχο χώρο που έχεις εδώ το ξενοδοχείο. Λίγα λόγια για την Πάργα, να ενημερωθούμε. Την Πάργα την αποκαλούν το στολίδι του Ιωνίου. Βρίσκεται ανάμεσα από την Ιγουμενίτσα και Πρέβεζα, απέναντι από τους Παξούς, δυτικά της Ελλάδος. Από τη Θεσσαλονίκη είμαστε στα 330 χιλιόμετρα και σε 3 ώρες και 1 τέταρτο περίπου φτάνεις κάποιος οδικός στην Πάργα. Αν και έρχεσαι με το αυτοκίνητο στην Πάργα, όταν θα έρθει κάποιος επισκέπτης θα νομίζει ότι είναι σε ένα νησί. Δεν το συζητάμε. Όπου και αν πάω εδώ πέρα, τουλάχιστον στο χώρο που έχεις εσύ το ξενοδοχείο, στον Ντέο Κωνσταντίνος, όλα τα δωμάτια σου έχουν υπέροχη θέα. Έχω περπατήσει και στην Πάργα. Θα δείξω και τα πλάνα μας. Αλλά τα λες πολύ ωραία. Συνέχισε. Ναι. Στην Πάργα κάποιος επισκέπτης μπορεί να δει πολλά πράγματα. Έχουμε στην Ανθούσα το κάστρο του Αλή Πασά. Στην Πάργα έχει ενετικό κάστρο. Μπορεί να πάει στον ποταμό Αχέροντα που είναι πολύ όμορφος προορισμός. Απέναντι στους Παξούς να πάει μια εκδρομή με καραβάκια που πηγαίνουν καθημερινά. Τεράστιες επιλογές, πολλές επιλογές. Πολλές επιλογές και πολλές παραλίες. Θα ήθελα να πω ότι ο δρόμος είναι πάρα πολύ καλός. Είναι η Εγνατία Οδός. Και μπορεί ένας επισκέπτης να έρθει πολύ άνετα με το αυτοκίνητό του μέχρι την Πάργα χωρίς κανένα πρόβλημα από όσο αφορά τον οδικό άξονα. Εγώ επειδή έκανα τη διαδρομή, αυτό ακριβώς που είπες, επειδή το έζησα, είναι υπέροχος ο δρόμος, φτάνεις πάρα πολύ εύκολα, δεν υπάρχουν δυσκολίες. Ήρθαμε φίλες και φίλοι στο στούντιο Κωνσταντίνος, χαμογελώ για τη συνέχεια, παίρνω ωραία, μου αρέσει. Η θέα εδώ πέρα είναι υπέρβλητη, δεν υπάρχει. Πες μου εσύ καλύτερα, γιατί εγώ μαγαζιά, κλαπ και αυτά, εσύ θα μου τα πεις ακόμα. Εμείς εδώ βρισκόμαστε στο 1,5 χιλιόμετρο έξω από την Πάργα, πηγαίνοντας για την Ανθούσα. Είναι ένας χώρος πάνω στον κεντρικό δρόμο και είναι, θα έλεγα, αμφιθεατρικός χώρος. Τα στούντιο έχουν γίνει με το σκεπτικό να εξυπηρετήσουν όσο καλύτερα μπορούν τον επισκέπτη. Και γι' αυτό κιόλας έχουν γίνει σε μια πλαγιά του βουνού. Έχουν όλα τα δωμάτια θέα στη θάλασσα. Την βλέπουμε άλλωστε και από πίσω μας. Τα μπαλκόνια είναι πολύ ευρύχωρα. Οι χώροι δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από οποιοσδήποτε άλλο χώρο. Έχουν air condition, έχουν δωρεάν wifi, έχουν σύγχρονες τηλεοράσεις πλάσμα. Κυριαρχεί μέσα στο χώρο τα έπιπλα όλα από ξύλο. Είναι με ορθοπαιδικά στρώματα. Έχουμε κάνει μια σχετική ηχομόνωση μέσα στους χώρους. Μιλάμε για στούντιο που περιλαμβάνει μέσα χώρος και κουζίνα, η οποία είναι πλήρως εξοπλισμένη. Έτσι λοιπόν κάποιος επισκέπτης, είτε έρχεται με οικογένεια, είτε έρχεται με σαν ζευγάρι, όποιος και να έρθει, ο χώρος είναι πάρα πολύ λειτουργικός και πάρα πολύ χρήσιμος. Δηλαδή είτε έρθει ένα ζευγάρι, είτε έρθει μια οικογένεια, είτε είμαστε παρέα, νομίζω έχουμε πάρα πολλά πλάνα για να δείξουμε το πώς περάσαμε κι εμείς, γιατί ήρθαμε και παρέτσα. Και ψήσαμε και φάγαμε, και δηλαδή είναι ένας χώρος ο οποίος είναι οίκιος. Και μπορείς να έρθεις ρομαντικά και μπορεί να έρθεις και με παρέα για να ψήσεις, μπορείς να έρθεις και με το παιδάκι σου. Παιδιά, είναι υπέροχα όλα. Επίσης να προσθέσουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό για κάποιους ανθρώπους που σκέφτονται πού θα βάλω το αυτοκίνητο, τι θα κάνω. Θέλουμε να πούμε ότι παρόλο που στην Πάργα υπάρχει από τον πολύ τον κόσμο υπάρχει πρόβλημα πάρκινγκ. Εμείς εδώ έχουμε πάρκινγκ για όλα τα δωμάτια, για όλους τους επισκέπτες και είναι πολύ άνετος ο χώρος πάρκινγκ που διαθέτουμε. Μπορούμε να πούμε στον κόσμο που μας βλέπει ότι υπάρχουν ειδικές τιμές και υπάρχουν και τιμές ανάλογα την εποχή για όλο τον κόσμο. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι ξεκινάμε από αρκετά χαμηλές τιμές. Ενδεικτικά μπορώ να πω ότι από 40 ευρώ το στούντιο. Και από εκεί και πέρα μπορεί κάποιος να έρθει για ένα τριήμερο και να περάσει πολύ οικονομικά τις διακοπές του, χωρίς να έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Τι είναι αυτό που θα τραβήξει τον αλωσόν και καλά να έρθει εδώ? Ναι, θα έλεγα αυτό που μας διακρίνει είναι η πάρα πολύ καλή θέα που έχουμε και επίσης η καθαριότητά μας που βρίσκεται σε πολύ υψηλά επίπεδα. Μέχρι τις 11 η ώρα έχει την επιλογή κάποιος να παραγγείλει το πρωινό. Το πρωινό δεν το χάνει γιατί το παίρνει στο δωμάτιό του. Εγώ
όταν ταξίδευα και έπρεπε να πάρω σε κάποιο μπουφέ το πρωινό μέχρι τις 10 η ώρα, δεν ξύπναγα ποτέ να πούμε, για να μπορέσω να το επωφεληθώ. Εδώ λοιπόν ο πελάτης το απολαμβάνει το πρωινό του σε αυτή την υπέροχη θέα και είναι κάτι στο συν, θα το έλεγα, για τα στούντιο που έχουμε. Студио Константинус, вы проведете незабываемое время, а также захотите вернуться снова и снова. Мы вас ждем.